Καλησπέρα τσακάλια σε ένα ακόμα motovlog. Η αλήθεια είναι πως σήμερα είχα λίγο πονοκέφαλο και άδραξα την ευκαιρία να έρθω μια βολτίτσα με τη μηχανή, να κάνουμε το motovlogάκι μας, να μας περάσει και το κεφάλι εννοείται και να είμαστε πένα για την υπόλοιπη μέρα. Λοιπόν, σήμερα σε αυτό το motovlog θα δούμε τι έχω μάθει εγώ από τεχνική οδήγησης πάνω σε ένα super sport που έχω ακούσει, έχω διαβάσει, μου έχουν μάθει και έχω ανακαλύψει, πιστεύω, και στο δικό μου στυλ προσωπικά εγώ, πώς βρήκα το στυλ μου και τα λοιπά πάνω σε ένα super sport. Let's go για σέντις και λίγο action video. Καλησπέρα τσακάλια μου. Σήμερα θα έχουμε λίγο πιο action video, η αλήθεια είναι, και θα σας πω λίγα πράγματα. Θα σας πω λίγα πράγματα για το πίστας, δηλαδή το super sport κατηγορία. Όσα κυβικά και να είναι, η τεχνική είναι παρόμοια, να ξέρετε, γενικότερα. Πρέπει να βρεις λίγο το στυλ σου, η αλήθεια είναι. Ο καθένας έχει το δικό του στυλ. Όπως λοιπόν ξέρετε όλοι, το πίστας δεν έχει ολόκληρη διαδρομή τιμονιού, έτσι, είναι κοφτή η διαδρομή του τιμονιού του, έτσι. Οπότε καταλαβαίνετε, θέλει άλλη τεχνική, έτσι, και γι' αυτό το λόγο και τα super sport έχουν όλο το βάρος τους μπροστά. Σχεδόν, δηλαδή, 70% μπροστά είναι όλο το βάρος τους, δεν έχουν πίσω σχεδόν καθόλου βάρος. Η τεχνική ενός πίστας είναι πολύ διαφορετική, ρε παιδί μου. Έχει να κάνει με... Έχει να κάνει με το στυλ, ωραία, το οποίο θα το συζητήσουμε σίγουρα, και έχει να κάνει και με, ας πούμε, εντάξει, τώρα που βλέπεις πολλοί ανοίγουν πόδια, τέτοια, κουμπάνε κάτω και τα λοιπά, πιστεύω είναι και λίγο, όχι μόνο τεχνικής, αλλά και λίγο τρέλας αυτό το πράγμα. Δηλαδή για να το κάνεις εσύ αυτό, να κουμπίσεις γόνατο κάτω, πρέπει πρώτα να κάνεις πολύ σωστή τεχνική, να έχεις μάθει τη στροφή που θα πας. Δεν οδηγάς και όπου βρεθείς ακουπάς γόνατο, και στα βιντεάκια που βλέπετε μην πολύ τα θεοποιείτε. Δεν είναι ο καθένας άιντε Γιούρια όπου στροφή βρει απευθείας πλαγιάζει και κουπάει γόνατο. Έχει, φυσικά θα σου βγει πάνω στην πορεία, άμα έχεις επιγονατίδες και αυτά. Εμείς δεν θα είμαστε τόσο extreme, βλέπετε τζινάκι, ίσα ίσα λίγο να ανέβουμε το βουνό και να σας εξηγήσω λίγο τι τεχνικές έχω μάθει, έχω ακούσει. Έχω βρει τέλος πάντων εγώ για τον εαυτό μου, για να οδηγάω το πίστας μου όμορφα, ωραία, safe και να μην έχω κανένα πρόβλημα στις στροφές μου, να μην με παίζει τιμόνια, να μην με κάνουν, ας πούμε, αυτά τα πράγματα, να ξέρετε, έρχονται από λάθος τεχνική. Εάν, ας πούμε, π.χ. αρχίζουν να σου παίζουν τιμόνια ή μπαίνεις στη στροφή και νιώθεις ασταθής και όλα αυτά, σημαίνει ότι κάτι κάνεις λάθος στην τεχνική σου. Όταν μπαίνεις με ένα super sport στη στροφή, μάγκες, πρέπει να νιώθεις τόσο σταθερότητα σαν να είσαι όρθιος. Είναι περίεργο αυτό που λέω, κι όμως νιώθεις τον κόλο σου ότι σε κρατάει η μηχανή πάνω στη στροφή, μένει πλαγιασμένος όπως φαίνεται. Όλοι λένε αυτό. Ναι, αλλά η αλήθεια είναι πως αυτός εκείνη τη στιγμή νιώθει σταθερός. Υπάρχει σταθερότητα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εν πάση περιπτώσει, η αλήθεια να λέγεται ότι θέλει μια αλφα τεχνική, ένα super sport, για να πεις ότι θα πας να οδηγήσεις λίγο στροφές, λίγο έτσι, τουλάχιστον να το γουστάρεις εσύ, έτσι. Δεν υπάρχουν ντροπές και μαλακίες, φαίνομαι καραγκιόζης, δεν παίρνω πίστας γιατί δεν φοβάμαι και θα φαίνομαι καραγκιόζης άμα πάω να μάθω να στρίβω. Όχι φίλε, πως εγώ άρχισα να ελκύομαι από τα πίστας, από τα super sport και σιγά σιγά άρχισα να μπαίνω στη φάση. Θα σας εξηγήσω δηλαδή τι παίχτηκε.
Και πώς είμαι αυτή τη στιγμή, καυλωμένος με τα πίστας, δεν νιώθω κανένα άλλο μηχανάκι, κανένα άλλο είδος μηχανάκι δεν μπορώ να το νιώσω όπως νιώθω το πίστας. Το πίστας είναι κάτι ξεχωριστό, εντελώς ξεχωριστό για μένα. Εδώ δείτε τώρα τι γίνεται, εδώ δείτε τι γίνεται. Πάρτε το! Πάρτε το! Τώρα βαϊμπάρομαι άσχημα, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, και να πάμε να κάνουμε λίγο action βίντεο. Και να δείτε λίγο για την όμορφη διαδρομή. Και γι' αυτό χρειάζεται να έχεις ολόκληρη τη στολή όταν πας για κάτι τέτοιο. Εντάξει, όταν θα βγεις για καφέ, ρε φίλε, βάλτε το μπουφανάκι στο κανάκι σου και φύγε, είναι πολύ καλά. Και φυσικά και εσύ θα οδηγήσεις λίγο πιο safe γιατί δεν είσαι καλά ντυμένος, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ το νιώθω πάρα πολύ άσχημα. Δηλαδή όταν αν φορέσω ολόκληρη στολή, που είχα στολή ολόκληρη, και όταν φορούσα ολόκληρη στολή, η αλήθεια είναι πως ένιωθα πολύ αστακός, ρε φίλε, πολύ πιο safe. Δηλαδή έλεγα, εντάξει ρε φίλε, και να πέσω, που έχω πέσει με στολή, φέτα, δεν παθαίνεις κάτι, που δες τον εδώ τι έχει ο τύπος ο μαλάκα. Πω, αυτό θα τον κάνω slow motion, μάγκες, θα τον δείτε πως ήταν, λες και βγήκε μέσα το MotoGP. Τέτοια γουστάρω εγώ, με τέτοια τρελαίνομαι εγώ, μάγκες. Με τέτοια τρελαίνομαι όμως, όχι αστεία. Λοιπόν, τέλος πάντων, έχουμε και λέμε τώρα, συμβαίνουνε, και η αλήθεια είναι ότι και εγώ όταν φοράω ολόκληρη τη στολή μου νιώθω μάγκες αστακός. Ρε φίλε, παιδί, έχω κιόλας, έχω πέσει φέτα με μηχανή, με στολή ολόκληρο σκαβούκι. Μάγκες, δεν έχει καμία σχέση τώρα, εντάξει, δεν φοβάσαι τίποτα φίλε, δεν φοβάμαι καθόλου. Με τη στολή είμαι 1000 φορές χειρότερος. Χειρότερος εννοώντας πιο extreme, αυτό, χειρότερος σαν οδηγικά. Και μας πηγαίνει ο τύπος να πούμε κουτσαβάρκα με 50 να πούμε, καταλάβατε. Κάπου εδώ ξεκινάει το action, η αλήθεια είναι. Αρχίζω να γαυγίζω εδώ πέρα να πούμε πάνω στη μοτοσυκλέτα μου, γάμο τώρα. Τρέλες, πάμε λίγο. Δεν θα τρέξουμε πάνω από 90, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω τι αστυνομίες θα έχει, τι μπλόκα θα έχει. Είμαστε λίγο περίεργα, να λέμε το στραβού το δίκιο. Εδώ είναι λίγο επικίνδυνοι οι αστυνόμοι, κρύβουν τις κάμερες, δεν βάζουν απλά κάμερες, τις κρύβουνε. Αυτή τη διαδρομή, μάγκες, εγώ την έχω σαν προπονησούλα λίγο με τις τροφούλες, καταλάβατε. Έτσι λίγο να παίξεις και ταυτόχρονα να εξελίξεις και λίγο την οδηγική σου ικανότητα πάνω στις στροφές. Γιατί μην νομίζετε, μάγκες, πρέπει να αρχίσετε όταν οδηγάς μηχανή, πρέπει να αρχίσεις να ελέγχεις και το φόβο σου. Γιατί ο φόβος στην προκειμένη περίπτωση μπορεί να είναι ένα φρένο απότομο το οποίο σε έχει στείλει. Οπότε πρέπει λίγο να το δουλέψεις το θέμα. Αν θέλεις να έχεις κάποια σχολεία με στροφές ή με βουνά ή με πορείες ή με οτιδήποτε, έτσι. Τώρα εμείς προς το παρόν θα κάνω μια τσαρκούλα, έτσι χαλαρή. Λίγο τα στροφιλίκια μας εδώ να νιώσουμε. Σε λίγο θα έρθουν και τα απότομα. Η τεχνική ποια είναι? Κολλάς τον κόλο πίσω. Δεν είσαι μπροστά σαν βάτραχος, έτσι, αυτό το πράγμα. Κολλάς τον κόλο πίσω, ξεκάθαρα. Να έχεις θέση μάχης, ελεύθερη, εδώ, να μπαίνεις μέσα. Δεύτερο κομμάτι είναι, όταν πλησιάζουμε σε μια στροφή, μάγκες, βγάζουμε τον κόλο. Γιατί βγάζουμε τον κόλο όμως? Πρέπει να κουμπίσει πίσω, και εδώ, ντεπόζιτο. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Πρέπει να κουμπίσει πίσω, και εδώ, ντεπόζιτο. Χέρι στο ντεπόζιτο. Και τώρα έχεις μια position για αριστερή στροφή. Δηλαδή τώρα έχεις εσύ τη στάση για αριστερή στροφή, να μπεις. Και το ανάποδο κάνεις φυσικά και στα αριστερά. Κολλάς εδώ, ντεπόζιτο. Κολλάς εδώ, αγκώνα, και μπαίνεις. Τώρα, για θέμα του τιμονιού,
Στο τιμόνι, μάγκες, έχει να κάνει με ανάποδο τιμόνι. Έτσι, το Super Sport έχει να κάνει με ανάποδο τιμόνι. Δηλαδή θέλω να στρίψω εδώ, βλέπετε. Στην ουσία τι κάνω εγώ? Εγώ στην ουσία τραβάω από εδώ τραβάω και έρχεται η μηχανή μόνη της. Είμαι εδώ, το αντίθετο χέρι, ωραία, τραβάει και κρατάει σταθερά το τιμόνι, σταθερά όμως. Και τώρα μπορώ να μπαίνω, δηλαδή κάνεις αυτό, βλέπετε, αυτό είναι χαλαρό, το μέσα χέρι πάντα είναι χαλαρό, μάγκες, δεν πρέπει, το μέσα χέρι δεν χρειάζεται, δεν είναι τόσο απαραίτητο δηλαδή. Είσαι όσο στηρίζεις το τιμόνι. Εσύ θέλεις εδώ στάση πίσω, εδώ είσαι σε θέση μάχης, κοντά τους αγκώνες με το τεπόζιτο. Ωραία, και όταν μπαίνεις στροφή τραβάς απλά το τιμόνι από την αντίθετη πλευρά. Είναι το λεγόμενο ανάποδο τιμόνι, κάνεις αυτό, στρίβει, αυτό, στρίβει. Εδώ τραβάω εγώ, καταλάβατε. Οπότε τώρα ας πούμε βγήκε στην επόμενη στροφούλα. Βασικά να μπούμε λίγο στροφές να το δείτε καλύτερα, για να κάνουμε και λίγο action επιτέλους. Τώρα σε κάποιες στροφές αναγκαστικά μπαίνεις με πολύ λίγα χιλιόμετρα, έτσι guys. Και άμα χρειαστεί να είσαι και με πρώτη, είσαι και με πρώτη, δεν κάνεις κάτι. Γιατί εδώ τώρα δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Γρατζουνιές τις βλέπετε? Οι γρατζουνιές έρχονται τώρα γιατί ο άλλος μπήκε μάλλον με τα όσα και δεν το είχε. Σε ό,τι δεν έχουμε, όπως έχουμε πει, δεν είμαστε 100% σίγουροι. Δεν κάνουμε τίποτα, guys, τίποτα. Δεν κουνιόμαστε. Πω, τι γαμάτη φάση ρε μεγάλε. Τι γαμάτη φάση ρε μεγάλε, πω. Ξέρεις τι, ρε άμα μπαίνεις όπως πρέπει. Το πω. Τι γίνεται ρε μεγάλε? Αυτό είναι πρόβλημα τώρα, το μπροστά είναι βενζίνη, τίποτα λάδια. Τι μου λες τώρα τέτοια? Και πες με. Οπότε ελπίζω να σας έχω δώσει την τεχνική, να την καταλάβετε, γιατί είναι, όντως είναι πολύ σημαντικό το πίσω, όλα βασικά σε αυτό το πράγμα, στο Super Sport όλα είναι σημαντικά πάνω στη στροφή, ωραία. Οπότε πρέπει να προσέχετε υπερβολικά ό,τι πάτε να κάνετε, να είναι σίγουρο ρε μάγκες, να ξέρεις τι πας να κάνεις, δηλαδή θέλεις να πηδήξεις από εδώ απέναντι και πας σε ένα έδαφος και δεν μπορείς να πηδήξεις από τη μια γραμμή στην άλλη, θα το κάνεις, αφού ξέρεις ότι δεν μπορείς να το κάνεις, θα πας αυτοκτονήσεις. Οπότε η αυτοκτονία για μένα στη μηχανή είναι να κάνεις πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζεις και τα προσπαθείς π.χ. να τα μάθεις με πολλά χιλιόμετρα, εκεί γίνονται πολλά λάθη. Για μένα ρε φίλε, τώρα αν γνωρίζεις κάποια πράγματα πάνω στη μηχανή και τη γνωρίζεις και τη μηχανή, γνωρίζεις και τον εαυτό σου και τις ικανότητες σου και τα πάντα σου, τι έχει εδώ, τι έχει εδώ, πω να ερχόμουν με στολή μάγκες, θα το είχα κάνει τώρα αυτό κόσκινο. Κόσκινο θα το είχα κάνει ρε φίλε. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάσαμε. Πείτε μου πώς να μην απολαύσεις κάτι τέτοιο. Δείτε εδώ τώρα θέα ρε μαλάκες. Πήραμε τις τροφούλες μας, γουστάραμε, όμορφα, ωραία, safe. Κύριος λόγος το safe. Ωραία.
Και πάμε από εδώ τώρα να δούμε. Ας κάθετε. Ναι. Καταρχήν αυτά πρέπει να είναι θέσεις πάρκινγκ, η αλήθεια είναι. Και εμείς θα βλέπουμε και στροφές. Έτσι είσαι όταν είσαι super sport lover. Όλα για να βλέπεις στροφές να πούμε. Όλα για να βλέπεις στροφές να πούμε. Όλα. Ναι, εδώ είμαστε. Μαλάκες, δείτε εδώ θέα! Να τρελαίνεσαι! Να τρελαίνεσαι! Δείτε εδώ θέα! Μαλάκα, δεν υπάρχει τώρα, τι λέμε ρε μαλάκα. Τι να λέμε, αυτό είναι ξενοδοχείο εδώ. Εδώ είναι όλο τόσο εδώ μαλάκα, όταν βλέπω κάτι τέτοια βουνά, ξέρετε πόσο μικρός νιώθω. Πολύ μικρός νιώθω φίλε. Νιώθω υπερβολικά, δείτε εδώ. Πω, το τρελάκια, τέτοια γουστάρα ρε μαλάκα, τέτοια παλιά οχήματα ρε μαλάκες, δεν ξέρω, είμαι old school, γουστάρω τα old school να πούμε, δεν γουστάρω τίποτα καινούργιο ρε φίλε. Εν πάση περιπτώσει πάμε να κάνουμε ένα τσιγαράκι εκεί στα γνωστά τα δικά μας τα μέρη, τα ήρεμα, τα ωραία, τι γίνεται εδώ πέρα. Πάμε προς τα εκεί πίσω στα βράχια. Και κάπου εδώ θα ράξουμε να κάνουμε ένα διαλυματάκι και να παίξουμε το επόμενο motovlog, το οποίο έχει να κάνει θα έχει να κάνει ξεκάθαρα μόνο με το πώς εμπλέξαμε με τα πίστας και πώς ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε τεχνικές κτλ. Καλή συνέχεια τσακάλια. Τα λέμε στο επόμενο motovlog. Τώρα θέλω να απολαύσω τη θέα. Μπάγια.